Αλήθεια, τι άλλο περιμένετε? Σας πετάνε έξω με κλωτσιά και αντί να βγείτε και να πείτε ναι θα το βάλουμε να αποφασίσει ο ελληνικός λαός, τι κάνετε? Χαϊδεύετε το παπούτσι που σας κλωτσάει και μας βγάζετε λόγους περί της αξίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύριε Πρόεδρε, θέλετε το λόγο? Μάλιστα, ορίστε. Κύριε Βαφίλη, κατανοώ απολύτως την αμηχανία σας. Επί 5 συναπτούς μήνες, επί 5 μήνες είχατε προεξοφλήσει κάτι το οποίο και εσάς βόλευε, ότι αυτή η κυβέρνηση θα αποδεχθεί μνημόνια και θα φέρει σε αυτή τη Βουλή μνημόνια να ψηφιστούν. Δεν σας κάνουμε τη χάρη. Ούτε σε εσάς, ούτε στους άλλους από την άλλη πλευρά. Θέλετε το λόγο, κύριε Γραμματέα, ορίστε. Κύριε Τσίπρα, εσείς κάνετε μικροπολιτικά παιχνίδια και είστε πρωθυπουργός της χώρας και βρίσκεστε ενώπιον του Κοινοβουλίου σήμερα. Η πρότασή μας είναι καθαρή. Τη δική σας πρόταση προς την Τρόικα, τους 3 θεσμούς, λέμε να βάλετε επίσης για ψηφοφορία, για δημοψήφισμα στον ελληνικό λαό. Γιατί αυτή η πρόταση είναι μνημόνιο. Αυτή η πρόταση είναι μνημόνιο και είναι καραμπινά το μνημόνιο. Και ξέρετε πολύ καλά ότι είναι ένα μνημόνιο πολύ κακό Αρμαγεδόνας της Τρόικα και είναι ένα πολύ κακό επίσης μνημόνιο το δικό σας Καρμανιόλα. Τι να διαλέξει δηλαδή ο ελληνικός λαός? Άρα απευθυνθείτε και για τα δύο όπως προτείνει το ΚΚΕ, ειλικρινά, δημοκρατικά, στο λαό μας για να αποφασίσει. Και να πει όχι και στα δύο όπως προτείνει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και επίσης να πει εάν θέλει ρήξη πραγματική όπως λένε πολλοί από τους βουλευτές σας στα διάφορα κανάλια και ντρέπονται, διστάζουν να το πούνε εδώ ενώπιον σας μέσα στο Κοινοβούλιο.